Πάμε λίγο να βοηθήσουμε πάμε λίγο να βοηθήσουμε και τους παίκτες σύμφωνα με τις δικές μας δυνάμεις, τις όποιες δυνάμεις για αύριο. Θα λέω τα δικά μου, σχολίασε και εσύ τα δικά σου. Κατευθείαν μετά την πορεία. Στην πρώτη κούρσα έχουμε 5 συμμετοχές. Εγώ νομίζω ότι ο Πρόσος δεν μπορεί να αντιμετωπίσει αυτά τα άλογα σε καμία περίπτωση, στα 1400 μέτρα. Εγώ θα έλεγα ότι υπάρχουν και τα κιλά εδώ. Εγώ θα έλεγα ότι θα δυσκολευτεί ο award ceremony, ιδιαίτερα από το Μέτον. Ο Μέτον σε ολιγομελείς ομίλους, που δεν έχει το πρόβλημα να δέχεται την άμμο, βρίσκει τρόπο να μην δέχεται την άμμο και εκεί γίνεται άλλο άλογο. Εγώ λοιπόν θα έλεγα ότι θα κριθεί η νίκη, βέβαια σέβομαι και την παρουσία του Shining Armor και του Reaper. Εγώ λοιπόν θα καταλήξω νούμερο 2 Μέτον και νούμερο 3 Award Ceremony. Τι άποψη έχεις για την πρώτη κούρσα? Και εγώ με το Μέτον θα είμαι, γιατί πιστεύω ότι είναι ελαφρά πιο ευνοϊκός ο όμιλος αυτός που αντιμετωπίζει τώρα και πιθανότητα θα βρει και την αγαπημένη του κεφαλή διαδρομή και νομίζω ότι θα είναι το άλογο το οποίο μετά από αρκετά καιρό θα επιστρέψει στις νίκες. Με τη δεύτερη θέση δεν θα ήμουν απόλυτος με τον Award Ceremony, παρότι προθέσει και αισθητικά και βρίσκεται σε εξαιρετική φόρμα και ανήκει και σε ισχυρή προπόνηση, γιατί και η κλάση του Shining Armor είναι δεδομένη και από τη στιγμή που δείχνει να βρίσκει τον καλό του αυτό πάλι, νομίζω ότι είναι ανοιχτή η κούρσα για το δίδυμο. Ωραία. Πάμε στη δεύτερη υποδρομία, είναι 1200 τα μέτρα και έχει σημασία εδώ η απόσταση. Giving Orders. Έτρεξε προχθές, τις 3 του μηνός, είχε μια πολύ περιπετειώδη εκκίνηση, δεν έφυγε τόσο καλά, πέσαν και πάνω της κάτι άλογα, έμεινε πίσω. Για μένα εγώ διέκρινα αυτά που δεν γράφονται στο δελτίο ρανωτικών και θα έπρεπε να γράφονται όλα. Διέκρινα και μια ανακοπή στα 500. Προσπάθησε να περάσει από μέσα το refuse to lose και δεν την άφησε το refuse to lose. Είναι εκεί που δεν πιάνει καλά η κάμερα. Παρ' όλα αυτά έδειξε στην ευθεία ότι μπορεί να τρέξει και έτρεχε με όμιλο τώρα. Δανδύς και αυτά, έτσι. Λοιπόν, εγώ πιστεύω λοιπόν ότι αυτή η φοράδα σήμερα δεν είναι πολύ ανώτερη στον όμιλο και το νούμερο 4 θα κερδίσει και θα έχει να αντιμετωπίσει, αν δεν είναι τόσο δυνατή όσο την έχουμε υπολογίσει, εν πάση περιπτώσει για τις επόμενες θέσεις πιστεύω ότι η φόρμα των Understanding Way που έρχεται από νίκη, αλλά μια νίκη με πολύ όμορφο τρόπο, θα ακούσετε και την άποψη του φίλου του Πέτρου, η οποία μπορεί να είναι τελείως διαφορετική, αλλά μακάρι να υπάρχουν διαφορετικές απόψεις, πάντα είναι καλό, ή μπορεί να ταυτίζονται, και από εκεί και πέρα είδαμε μια λαοθόη στα 1400 που δεν είναι η απόστασή της, πιστέψτε με, να βγάζει μάτια, αλλά το κυριότερο έβγαλε μάτια στην επίδειξη από την κατάσταση που ήταν. Εγώ πιστεύω ότι η λαοθόη, παρόλο ότι θα είναι δύσκολος ο όμιλος, είτε πάει στο κεφάλι είτε δεν πάει, είτε αποφασίσει και ειδικότητα με την αρχή, orders από την αρχή, πιστεύω θα τρέξει δυνατά. Δηλαδή πιστεύω ότι η νικήτρια θα είναι το 4 giving orders, το 3 και το 5 θα ακολουθήσουν, Understanding Way και Λαοθόη, και η Σελεστίνα είναι στάσιμη, δεν έχει εξέλιξη, αλλά είναι σταθερή σε κάποια επίδοση και αν ο χρόνος πέσει εκεί γύρω στο 1.14, 1.14-20 θα είναι και αυτή μέσα. Να σε ακούσω και σε ένα, Πέτρο, την άποψή σου. Νομίζω ότι είναι έτσι ακριβώς όπως το λες συγκεκριμένα. Η κούρσα Giving Orders έδειξε ισχυρό όμιλο, έδειξε καλά στοιχεία, δεν διακρίθηκε, γιατί φυσικά ήταν αδύνατο να διακριθεί κοντά σε αυτά τα πάρα πολύ καλά άλογα. Εδώ πέρα έχει κέρα την πρώτη, εφόσον έχει κάνει και την οριμία του συμμετοχτήβου του Μαρκόπουλου για πρώτη φορά μετά από 10 συμμετοχές στο εξωτερικό. Με εξέπληξε προχθές ο τρόπος που κέρδισε η Understanding Way. Ήταν ψαρατικός, στο τέλος έχει χαλαρώσει τις προσπάθειες αναβάθμισης, γιατί κερδίσει με όποιο τρόπο. Ναι, ήταν ο τρόπος. Για την τρίτη θέση νομίζω Σελεστίνα και Λαοθόη, όπου πάει στο κεφάλι θα είναι καλύτερη, και ειδικά αν πάει η Λαοθόη νομίζω ότι θα είναι αυτή η δεύτερη. Μάλιστα. Δηλαδή 4-3-5-1 λέω εγώ, περίπου τα ίδια λες και εσύ. Ναι, νομίζω ότι τα σημειώνουν και να λέμε και τα νούμερα, γιατί είναι ξεκάθαρη κούρσα ότι θα είναι το άλογο που θα παλούσε. Στην τρίτη υποδρομία εδώ μιλάμε για μέτρια άλογα και πραγματικά αν θα καταφέρει η Λουίζα Λέιτον να κάνει το 3-3, 3 νίκες στη σειρά, θα ήταν κάτι που αν το έλεγες πριν 6 μήνες, 1 χρόνο, θα γελάγανε. Έχω δίκιο σε αυτό? Βεβαίως. Όμως εγώ προσωπικά, σύμφωνα και με τη σύνθεση του ομίλου, νομίζω ότι η Λουίζα Λέιτον και βάσει της φόρμας που έχει μπορεί να ελπίζει βάσιμα και σε νέα νίκη
Και θα της δώσω την πρώτη τύχη, το νούμερο 2 Λουίζα Λέιτον, το νούμερο 4 Spirit and Lady. Η φοράδα αυτή συνήθως όταν είναι ξεκούραστη τρέχει καλύτερα. Δεν αντέχει πολλές κούρσες και σε αυτό τον όμιλο θα μπορεί να ακολουθεί κοντά, να μην μείνει πολύ πίσω. Δεν της αρέσει να είναι πάρα πολύ πίσω. Αυτή είναι η δική μου άποψη. Θα της δώσω για αυτή πολύ καλή τύχη, το νούμερο 4 Spirit and Lady, να την προσέξουμε, και ο Αλέξανδρος ο Χαλιάσος μην τον υποτιμάτε. Μπορεί να καβαλήσει. Και μάλιστα καλά πολλές φορές και το έχει αποδείξει φέρνοντας άλογα με πολύ μεγάλο γκανιάν. Το νούμερο 1 Gold Fix δείχνει να είναι σε ανωδική φόρμα και θα το σεβαστούμε, και το νούμερο 5 Brown Vixen πήρε μια καλή δεύτερη θέση, αλλά πιστεύω ότι περισσότερο συνετέλεσε αυτό στην αδυναμία των άλλων να κάνουν κάτι καλύτερο. Όμως και αυτή είναι σε κάποια φόρμα. Η προσωπική μου άποψη λοιπόν, για όσους θέλουν να τη σημειώσουν, είναι το νούμερο 2 Louisa Layton, το νούμερο 4 Spirit and Lady, το νούμερο 1 Gold Fix και το νούμερο 1 Brown Vixen. Να μας πει και την άποψή του για αυτή την πολύ δύσκολη κούρσα λόγω της μετριότητας και και εγώ θα συμφωνήσω μαζί και τα 4 άλογα θα είναι αυτά που θα διεκδικήσουν τις πρώτες θέσεις. Συγγνώμη. Θα πίστευα πάρα πολύ όμως τώρα ότι αν θα χάσει ο Λουίζα Λέιτον θα χάσει μάλλον από την Brown Vixen, η οποία έχει πάρα πολύ ευνοϊκό συσχετισμό και παρουσιάστηκε πολύ ευδιάθετα στη τελευταία της συμμετοχή. Νομίζω ότι με το Βαγγέλη μπορεί να είναι αυτή η οποία θα αφισβητεί στη νίκη από τη Λουίζα Λέιτον, ενώ πάντοτε η Spirit and Lady, η οποία έχει τρέξει σε καλύτερους ομίλους και όπως έχεις πει προηγουμένως, όταν τρέχει από φουσκάσμα τρέχει καλύτερα. Νομίζω ότι είναι τα τρία άλογα που θα διεκδικήσουν την νίκη, μη υποτιμώντας την Gold Fix που έχει δείξει ότι όταν αγωνίζεται στρωτά και ακολουθεί μεταξύ των πρώτων είναι ένα άλογο που είναι ικανή για το καλύτερο αποτέλεσμα. Πάμε λοιπόν στα 1200 μέτρα πάλι στην τέταρτη κούρσα. Εδώ πέρα είναι πολύ δύσκολο να συμφωνήσουν δύο tipsters, δύο υποδρομιακοί συντάκτες απόλυτα. Θα δούμε όμως, γιατί δεν ξέρουμε τι γίνεται. Δεν έχουμε μιλήσει για τις προτάσεις με τον Πέτρο, τώρα τα συζητάμε. Εγώ θα πω ότι το νούμερο 7 η Τάνια Μπερέι γράφτηκε για να υπάρχει τετραπλό. Δεν μπορεί να ελπίζει σε κάτι καλύτερο. Το νούμερο 1 Compton Street. Το νούμερο 1 Compton Street διακρίνεται πλέον με κάθε διαδρομή και είναι αυτό που δεν ήταν σαν τριετής ή και τετραετής ακόμα. Έχει γίνει σκληρό άλογο. Δεν είναι σκληρός. Έχει γίνει σκληρό άλογο. Μπορεί να παλέψει την κούρσα μέχρι τελευταία στιγμή, τα δίνει όλα. Θα τον εμπιστευτώ παρόλο ότι ξέρω ότι είναι και τάμπιτ μέσα. Ο τάμπιτ, κατά τη δική μου προσωπική άποψη, θέλει εύκολο κεφάλι. Δεν θέλει δύσκολο κεφάλι, ούτε να συγκαλπάζει. Δεν θέλει. Θα μου πείτε, μπορεί να το βρει και αύριο το εύκολο κεφάλι. Το νούμερο 6 Rhythmic Star. Ο Rhythmic Star έχει το εξωτερικό start, το οποίο γι' αυτό είναι απαραίτητο και στην περίπτωση. Πιστεύω ότι προσέξτε, θα είναι πολύ πιο έτοιμος από πλευράς φόρμας από την προηγούμενη συμμετοχή του. Σε περίπτωση πολύ πιθανή καλής του εκκίνησης, μπορεί να διαδραματίσει σημαντικό ρόλο, μπορεί να διεκδικήσει και την νίκη. Και το νούμερο 3 Σίρμαν. Ο Σίρμαν ανέβηκε κλάση. Όμως η φόρμα του και ο τρόπος που κέρδισε με τόσες ατυχίες και με τόσα προβλήματα, αλλά και η τελική του προσπάθεια, η οποία αποδείχθηκε πολύ εύκολη και πέτυχε ένα πάρα πολύ καλό χρόνο, του δίνουν όλο το δικαίωμα να έχει απαιτήσεις και στην Δέλτα κλάση. Εγώ λοιπόν θα συνοψίσω και θα πω, και θα τολμήσω ίσως, υπάρχει μέσα και ο Wells Artist που μπορεί να είναι στην άφηξη και ο Satsabundance. Είναι μια πολύ δύσκολη κούρσα, είναι μια από αυτές τις κούρσες που μας αρέσουν και πολλά θα κληθούν από τη διαδρομή και από την ύπευση. Θα καταλήξω νούμερο 1 Compton Street, νούμερο 2 Tabit, νούμερο 6 Rhythmic Star και νούμερο 3 Sirman. Έχουμε πει ότι ποτέ δεν ήμουν, και το ξαναλέω, υπέρ των πολλών λόγων. Όταν όμως με πήραν τηλέφωνο και μου είπαν ότι εμείς παίζουμε για τετραπλό, γιατί δεν θέλετε και ένα για τέταρτο. Γι' αυτό λέμε στις κούρσες που είναι 7 άλογα και πάνω πάντα λέω 4, αλλά με συγκεκριμένη σειρά. Τολμώ να πω αυτό πρώτη τύχη, αυτό δεύτερη, αυτό τρίτη, αυτό τέταρτη. Και σε αυτά που είναι με άλογα λέω 3 και τελειώνουμε, γιατί έχει μόνο 3. Εγώ λοιπόν καταλήγω 1, 2, 6 και 3 στην τέταρτη κούρσα. Εγώ θα έλεγα από τη στιγμή που δεν ταλαιπωρείται από την Αγία Τάμπιτ, νομίζω ότι το σημερινό όμιλο έχει την πρώτη τύχη, γιατί πιστεύω ότι είναι ένα άλογο το οποίο έχει μείνει πίσω από κούρσες, αρχίζει να βρει τον καλό του εαυτό και από τη στιγμή που δεν ταλαιπωρείται την πάθησή του, νομίζω ότι έχει την πρώτη τύχη. Πάντοτε εξαιρετικός ο Compton Street, έχει μάθει να τρέχει και με μια αναμονή και με κεφάλι και με κάθε διαδρομή που βρίσκει, είναι πολύ, πολύ σκληρό άλογο. Είναι οπωσδήποτε υποψήφιος για τις δύο πρώτες θέσεις
Και δεν μπορούμε να μιλήσουμε, όπως είπε, στο Racing Star, ένα άλλο το οποίο ίσως το τελευταίο διάστημα να μην είναι ο Racing Star που γνωρίσαμε, αλλά με τα ευνοϊκά βάρη και τους χρόνους που έχει στα πόδια του μπορεί να τους αμφισβητήσει. Τέλος, για τότε επιτύχει, εγώ θα πρότεινα τον Σάρτς Άμπιτανς, ο οποίος επιστρέφει σε απόσταση που είναι απόλυτα ευνοϊκή τις ιδιότητες του και έχει μάθει να τρέχει πολύ καλά με αναμονή και νομίζω ότι είναι το άλογο το οποίο μπορεί να είναι στα πολύπεδα παιχνίδια. Πάμε στην πέμπτη υποδρομία. Εδώ στην πέμπτη υποδρομία εγώ θα τολμήσω, θα το πω και νομίζω πολλοί φίλοι θα συμφωνήσουν και κάποιοι πιο συντηρητικοί όχι, ότι είναι μια συμφωνία, μια υποδρομία για δύο άλογα, τον Ράιτγκραντ και τον Θαμύρα, όσο αφορά την υπόθεση νίκη. Δεν νομίζω ότι σε αυτή με 6 άλογα εδώ η υποδρομία, νομίζω ότι αυτά τα δύο άλογα θα παλέψουν για την νίκη αν ο Ράιτγκραντ έχει πέσει λίγο η φόρμα του. Μου έχει δώσει την εντύπωση αυτός, και έχω πει πρόκειται για ένα στάρ των ελληνικών υποδρομιών, μου έχει δώσει την εντύπωση ο Ράιτγκραντ ότι κάνει όποιο χρόνο θέλει. Θέλει να κάνει ένα 23, κάνει ένα 23, θέλει να κάνει ένα 24, κάνει ένα 24. Δεν ξέρω αν έχω. Και πιστεύω ότι ο Θαμύρας θα έχει πολύ δύσκολο έργο, αλλά έχει και τη διαφορά των κιλών υπέρ του. Γι' αυτό πιστεύω ότι επειδή είναι και αυτό ένα κλασικό, ένα πολύ σπουδαίο άλογο ο Θαμύρας, ότι μπορεί να απειλήσει το Ράιτγκραντ και θα δοθεί μια μάχη εναντίον της, μια μάχη μεταξύ τους και θα καταλήξω το νούμερο 1 Ράιτγκραντ και το νούμερο 3 Θαμύρας. Νομίζω ότι και πάλι ο Ράιτγκραντ θα είναι νικητής και στην τελευταία συμμετοχή που τρέχανε πάλι με 60-73 ήταν με διαφορά νικητής. Δεν έχει πρόβλημα στην απόσταση, το έχει δείξει. Είναι ένα άλογο το οποίο αν εξαιρέσουμε μια μικρή κοιλιά που έκανε κανένα 2 συμμετοχές, έχει δείξει ένα άλογο το οποίο είναι υψηλών και κορυφαίων δυνατοτήτων, μπορώ να πω, και νομίζω ότι πολύ δύσκολο θα απειληθεί. Νομίζω ότι το 1-3 το Forecast δείχνει να έχει κλειδώσει από τώρα, ας το πούμε εισαγωγικά έτσι. Ναι, εννοείται. Υποδρομίες. Αυτή τη στιγμή κάνουμε εκτιμήσεις και πάντοτε υπάρχει ο ζωντανός οργανισμός ο οποίος είναι το άλλο και όπως είμαστε και οι άνθρωποι δεν ξυπνάμε πάντα με την ίδια διάθεση. Λοιπόν, και από εκεί πέρα νομίζω μόνο Block Party είναι το άλλο, γιατί τα υπόλοιπα εστερούν αρκετά από αυτόν. Συμφωνώ απόλυτα. Και στο Block Party, για την τρίτη θέση. Λοιπόν, θα πάμε τώρα λίγο πιο γρήγορα, γιατί τα σήματα από μέσα γίνονται με σημαίακια. Από τον αυτό. Λοιπόν, είμαστε στην έκτη υποδρομία 1400. Θρύλος και Βαγγέλης τρέχουν πλέον ομοπροπόνητοι. Είναι δύο πολύ σπουδαία άλογα, ίσως μεταξύ των καλύτερων στις μεγάλες ηλικίες, 8 και 9 ετών, και θα έχουν να αντιμετωπίσουν κατά την άποψή μου τον πολύ φορμαρισμένο, όπως έδειξε, ας αφήσουμε τον χρόνο σε δεύτερη μοίρα που έγινε στην κούρσα, γιατί πολλές φορές είπαμε ο χρόνος δεν είναι αντιπροσωπευτικός, τον Κάλκερη. Λοιπόν, ο Κάλκερη, ο οποίος ευνοείται από τα βάρη και ίσως αν την 1600 θα έδινε πρώτη τύχη. Αλλά και τώρα θα τολμήσω να πω ότι ο Κάλκερη θα κατορθώσει να προηγηθεί του Τρίλου, το νούμερο 4, αλλά και του Βαγγέλη. 4, 1 και 2. Και να πάμε λίγο πιο γρήγορα. Μην δίνετε πολύ μεγάλη σημασία στην κακή εμφάνιση του Έξμαν στην τελευταία του συμμετοχή. Δεν βρήκε βήμα πουθενά το άλογο. Μπορεί να είναι αυτός τέταρτος ή ακόμα να διεκδικήσει και μια καλύτερη θέση. Η δική μου λοιπόν πρόταση στην έκτη υποδρομία 4, 1, 2 και 3. Πέτρο. Συμφωνούμε. Δεν θα μπορούσα να πω κάτι διαφορετικό, νομίζω ότι φτάνει τα άλογα με τη σειρά που νομίζω που όπως θα λες έτσι τα βλέπω. Πολύ ωραία. 7η υποδρομία 1400 μέτρα. Το νούμερο 5 Dreams of Dawn έβγαλε μάτια, έκανε ένα 11 και κάτι. Δεν χρειάζεται να πούμε τίποτα, θα μου πείτε 1400, γιατί όχι, να παλέψει το Rapidus που είναι πολύ σπουδαίο άλογο, από τα πολύ καλά άλογα πλέον του υποδρόμου, και είναι αυτό γεγονός, το καλύτερο άλογο που έχει βγάλει ο Allied Forces κατά την άποψή μου, και πιστεύω ότι δύσκολα θα αλλάξει αυτό το δίδυμο. Θα δώσω όμως, λόγω, θα μου πείτε είναι και το σκύπτρο που μπορεί να πάει να ανοίξει την κούρσα. Ας πάει. Δεν έχει πρόβλημα ο Dreams of Dawn να κάτσει και από το δεύτερο άλογο. Εγώ πιστεύω λοιπόν ότι ο Dreams of Dawn που έχει και 12 κιλά λιγότερα από το Rapidus θα είναι ο νικητής, θα κάνει τη ρεπετησιόν. Ο Rapidus θα είναι αυτός που θα προσπαθήσει να τον απειλήσει και ίσως καταφέρει. Στην τρίτη θέση θα πω ότι ο Μόντε δεν μπορεί να είναι τόσο κακός όσο στην τελευταία του συμμετοχή. Δεν είναι τόσο κακό άλογο. Συνεπώς καταλήγω 5, 1 και 3. Προχθές τύψε τον Μπέρλι και μάλιστα με ευκολία Dream of Dawn, δείχνει να βρίσκει σε μεγάλη εξέλιξη. Νομίζω ότι και σήμερα μπορεί να επιβληθεί του Rapidus που λογικά έχει την κλάση του στον όμιλο, αλλά έχει τους βάρους την διαφορά βαρών από τους 12 κιλά. Νομίζω για την τρίτη θέση ότι είναι ο Ζελμπέρτο, ο οποίος αρχίζει πλέον να δείχνει μια σχετική άνοδο
Και οι δυνατότητες δεν είναι αυτές που έχουμε δει το τελευταίο διάστημα. Πάμε στην 8η υποδρομία. Εδώ φορέστε κάτι καλό, γιατί μπορεί να πιάσει κρύο. Σας το λέω για να είμαστε εντάξει. Είναι ο Mike My Father. Ο Mike My Father δεν είναι ότι κέρδισε στην τελευταία του συμμετοχή. Μου άρεσε στην πρώτη τελευταία του, νομίζω. Έχει κερδίσει. Στην πρώτη τελευταία, ναι. Ναι, στην πρώτη τελευταία του μου άρεσε εκείνη. Παίρνω εκείνη τη συμμετοχή. Εκείνη η συμμετοχή του μπορεί απλά, αν την επαναλάβει, να του δώσει τη νίκη σε αυτόν τον όμιλο. Λοιπόν, θα τον υποστηρίξω το Mike My Father, το νούμερο 1. Το νούμερο 7, Mr. Lewis. Μπορεί να κάνει εύκολα κεφάλι και να δημιουργήσει πρόβλημα. Έχει ανέβει, είναι σε καλύτερη. Θα μου πείτε, μα ο Ναβάτης του Σταύλου έχει πάρει τον Alexander Joyce. Εντάξει, τα βλέπω και εγώ αυτά. Εγώ προτείνω 1-7 Αθήρ Ντουμπάι. Δεν μιλάμε για την τελευταία περίπτωση με την Καδιό και τους αναβολείς. Αυτό δεν ήτανε? Αυτό είναι, ναι. Λοιπόν, δεν το συζητάμε. Παίρνουμε τις προηγούμενες συμμετοχές του. Βέβαια θα προτιμούσα να είναι 1200 για αυτόν. Εν πάση περιπτώσει, του δίνω και αυτόν την τύχη που πρέπει να του δώσω. Και ο Alexander Joyce, που είναι η επιλογή του Ανδρέου, που είναι ο αναβάτης της Γενικής Αμνίτσι. Έτσι λοιπόν καταλήγω. Νούμερο 1 Mike My Father, νούμερο 7 Mr. Lewis, νούμερο 3 Αθήρ Ντουμπάι και νούμερο 5 Alexander Joyce. Νομίζω πως η απόσταση είναι ευνοϊκή για Mike My Father και Alexander Joyce, και όποιο αυτό το διάλογο καταφέρει να οδηγήσει Αθήρ Ντουμπάι ή Mr. Lewis θα είναι το άλλο το οποίο μπορούμε να παλέψουμε μέχρι το τέλος. Ωραιότατα λοιπόν. Είπαμε στην 8η, εγώ είπα 1, 7, 3 και 5. Λοιπόν, πάμε τελευταία υποδρομία για να βγάλουμε και το άγχος από το σκηνοθέτη μας. Oriental Start, Bentley και Αζέας είναι τα τρία άλογα που τρέχουν. Ο Superb Live, το νούμερο 3 και το νούμερο 5, δεν μπορούν να ελπίζουν σε τίποτα. Εκτός από μια μονομαχία, ποιος θα έρθει προτελευταίος μακράν των υπολείπων. Δεν θέλω να υποτιμήσω τα άλογα, δεν μου αρέσει να υποτιμώ άλογα, αλλά είναι αυτό που λέγαμε στην αρχή για τις συνθέσεις των διαδρομών. Έτσι λοιπόν θα πούμε ότι εγώ προσωπικά ότι ο Αζέας ξεκουράστηκε, φρεσκαρίστηκε, το χρειαζόταν. Έχει 48 κιλά την ώρα που ο Oriental Start έχει 63 και ο Bentley 58. Είναι 1600 τα μέτρα, δεν έχει κανένα πρόβλημα το άλογο να κάνει ακόμα και κάτω από 1,39 με αυτά τα κιλά. Θα δώσω την πρώτη τύχη στον Αζέα, το νούμερο 4. 1 και 2, Oriental Start και Bentley θα είναι οι συνδιοικητές της νίκης. 4, 1 και 2. Συμφωνούμε απόλυτα, είναι μεγάλη διαφορά των βαρών για το ξεκούραστο πλέον Αζέα και νομίζω ότι ήρθε η ώρα να χάσει πλέον ο αίτητος αυτή την απόσταση ο Oriental Start, εφόσον έχει και τόσο δεσμενή βάρη. Ο Bentley, όπως έδειξε με την νίκη του προχθές, βρίσκεται σε άνοδο φόρμας και λογικά αν θα χαλάσει κάποιος το δίδυμο μεταξύ Oriental Start και Αζέας θα είναι ο Bentley. Αυτά και για σήμερα. Θέλω να σε ευχαριστήσω, Πέτρο.